Τι έγινε, του βρήκες τη σχλή? Μπα, τίποτε, φαρμακώθηκαν λέω. Πήγες στην αστυνομία? Τι να σου κάνει η αστυνομία, δεν βρήκα τίποτα. Πάει καλιάτα αυτό τώρα. Τι ράτσα ήταν, ξέρεις? Πού να ξέρω εγώ τι ράτσα ήταν, δεν ξέρω από ράτσες εγώ. Ήταν σχλείο όμως φοβερό. Πήγαινα για κυνήγι και μου άφηνε τις πέρδικες μπέτ στα ποδάρια, αφού με περδέκλωναν. Ξέρεις τι σκέφτηκα εγώ τώρα, α? Μαναχά ένας άνθρωπος μπορεί να του βρει τη σχλή του δικό σου. Ποιος είναι αυτός? Ο Χαρνταμπέλας. Ποιος είπες? Ο Χαρνταμπέλας, λέω. Τι δουλειά κάνει αυτός, μαζεύει σχλιά? Άι χαλασιάτ και μου έχει σημάσει το σχλιά και το κρατάει, αλλιώς μονάτ. Τι σχλιά λες, μωρέ, χαμένο το έχεις. Δημοσιογράφος είναι ο άνθρωπος. Δεν παρακολουθάς, δεν βλέπεις τηλεόραση. Και τι θα μου βρει το σχλή αυτός? Αυτός να σου δώσω να καταλάβεις μέχρι εξωγήινους βρίσκει. Τι εξωγήινες λες τώρα? Εγώ στο Κακουλάγκα δεν το έχασα το σχλή, δεν το έχασα στο Φιγκάρ. Ουράξει εδώ τώρα. Αυτός επικοινωνεί με τους εξωγήινους. Αποκλείεται να του ξεφύγει. Αφνού όποιος και να του πήρε τη σχλή θα τον βρει αυτός. Καλά τώρα, θα περιμένω εγώ από αυτό να μου βρει το σχλή. Δεν μιλάς τώρα να σε ρωτήσω κάτι πλέον για τους εξωγήινους. Πώς είναι αυτοί οι εξωγήινοι, είναι άνθρωποι όπως είμαι στη μέση? Τι άνθρωποι είναι κι αυτήν. Μοιάζουν με εμάς. Όχι ακριβώς, κάπως έχουν το κεφάλι λίγο μεγάλο. Έχουν το κεφάλι λίγο μεγάλο. Αλήθεια, να έχουν πράγμα αυτήν όπως έχουμε εμείς. Γιατί να μην έχουν? Και να μην έχουν θα τους βάλουν οι Αμερικάνοι. Αυτοί είναι μεγάλοι επιστήμονες. Ό,τι θες φτιάχνει αυτήν. Καλά, όπως λες, προχώρησε πολύ η επιστήμη. Κάνουν θάματα, αλλά... Για κάτσε τώρα να πιάσουμε τις κουβέντες, να δώσουν διεύθυνση, μπας και βρουν και κυνηγοί το παλιό σχλό, να με πάρουν. Ακούτε, παιδιά, με προσοχή, όποιος βρει το σχλί, να πάρει το γνήσιο, γράψτε. Γνήσιος παπάκι Yahoo.gr. Πάρτε αμέσως, μη λιώσω στο σκοσμό στο άλλο Σάββατο. Άιντε, περιμένω. Τι βροχή ήταν αυτή προχτέ που απάρξει. Όλη νύχτα, πολύ νερό. Κατέβασαν όλα τα ρέματα. Παναγία βάηθα, θα πνιγούμε. Καλά το νερό, ξέρεις τι έπαθα εγώ προχτέ? Κίνησα το πρωί να πάω για κυνήγι μαζί με τον Γιώργο. Πηγαίναμε μια χαρά. Μόλις φτάσαμε πίσω εκεί στα λιθάρια, που να σου δώσω να καταλάβεις, κοιτάμε μέσα στο δρόμο ένα κουτρόν μεγάλο. Τώρα τι να κάνουμε? Ρε γαμώ την ατυχία του, λέει ο Γιώργος. Σε εμάς βρέθηκε. Αχάσουμε και το κυνήγι. Τι διάλογο, κατέμιδες είμαστε. Σαν θα με Τζοντάκη θες να είπες. Ωραία, χειρότερα ακόμα. Κάτσαμαν λίγο, το τράξαμαν, μπας και του γυλίσουμε σαν κάτω. Μπα, δεν κνιέται αν πείτε. Τι διάλογο, τόσο μεγάλο ήταν? Αυτό, πώς να σου πω, θηρίο παιδάκι. Πόσο ήταν ίσα με το Βενεζέλο? Ωραία, του λες ψέματα σε όλα, το πέτυχες μου φαίνεται. Το πέτυχα, δεν λέτε επειδή δεν ήσταν εκεί να σας πλακώσει. Εγώ προχτέ παρακολούθηκα στη τηλεόραση, κοιτάω εκείνο το Βενεζέλο, έκανε κάτι και πάει βολίδα για το Ζάπιο. Και λέω της γυναίκα, κοίτα γυναίκα, ο Βενεζέλος σαν κανένα κοτρόν μεγάλο που ξεκολλάει από ψηλάκι και φεύγει σαν κάτω. Και πάει με φάρα.
Δεν μπορεί να τον σταματήσει κανένας. Ωραία, λέω της γυναίκας, θα κάνεις μια αυτός, θα τον κρεμιάσει στο ζάπιο. Δεν μου λες, τι σκοπό έχνη λες? Για ποιο σκοπό λες, δεν καταλαβαίνω. Για το Σκοπιανό λέω. Α, γι' αυτό λες. Από ό,τι φαίνεται σκόπα θα τον πάρει γι' αυτό. Σκοπιανό θα γίνει γι' αυτό. Τι τα θέλω εγώ αυτά πέσει, δεν κοιτάω τη δουλειά μου, το κυνήγι μου. Γι' αυτό λέω κι εγώ, κοίτα το κυνήγι εσύ. Και μην ασχολείσαι, λες και θα πας για κυνήγι στα τέτοια πως τα είπες. Για να τα λένε Σκόπια, τι νομίζεις θα είναι κανένα μεγάλο κράτος? Κάμια μικρή Σκοπιά θα είναι υπόχαμαν στο στρατό. Κοίτα έτσι αρθαυνών, θέλουν να τα ονομάζουν και αυτήν Μακεδονία. Ζλεύουν από εμάς φαίνεται. Τι ζλεύουν λες μωρέ, αυτά είναι πονηριές. Κάθε μέρα φωνάζουν και οι Αμερικάνοι και θέλουν και αυτοί να το ονομάζουν Μακεδονία. Καλά, ό,τι θες λες μου φαίνεται. Για Αμερική είναι ένας μαλλιάκρ, τι μοιάζει Αμερική για τη Σκοπιά εδώ που λες εσύ. Οι Αμερικάνοι κάνουν κουμάντο λούθη τώρα. Δεν το ξέρεις εσύ αυτό? Καλά, κομμάτο κάνουν. Και θα τους αφήσω ο Μητσοτάκης της Αμερικάνης. Ο Μητσοτάκης είναι πανίαξυπνος άνθρωπος, δεν τον γελάζει με τίποτα. Θα κάνει αυτό που θέλει αυτός. Ξέρεις τι λέω εγώ? Μα είδες τι θα τους κάνω ο Μητσοτάκης αυτός ο Ελληνών? Θα τους αφήσω όπως είπες εσύ. Τα Σκόπια να τα ονομάζουν Μακεδονία. Και μετά θα τους κάνουμε μεγάλη λαχτάρα. Τώρα το σκέφτηκα εγώ. Θα έρθει μια μέρα και θα τους πει, πώς θα ονομάσταν τα Σκόπια? Μακεδονία θα είπαν αυτήν. Η εφιάρτη τα είδω τώρα και θα τους τα πάρει και αυτά. Για έτσι θα τη μεγαλώσουν η Ελλάδα.